Καλησπέρα κύριε Τομπουλίδη. Καλησπέρα, καλησπέρα κύριε Μολιόπουλο. Είναι μαζί μας ο κύριος Βασίλης Τομπουλίδης, να είστε καλά. Επικεφαλής Λαϊκής Εισπύρωσης στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Διάβαζα προχτές, υπήρξε απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου στη Θεσσαλονίκη για αύξηση των δημοτικών τελών κατά 35%. Βεβαίως, υπήρξε απόφαση με 6 ψήφους υπέρ. Μάλιστα. Μάλιστα, έγινε αυτό το εστράπελο και πολλές περισσότερες κατά ή και λευκό. Απλά ξέρετε, οι νόμοι που έχει φτιάξει αυτό το κράτος πλέον έχουν εξελιχθεί τόσο που προστατεύουν απόλυτα τις αντιλαϊκές πολιτικές αυτών των κομμάτων που κυριαρχούν και στους περισσότερους δήμους και περιφέρειες. Οπότε η αποκεντρωμένη διοίκηση, και ενώ θεωρήθηκε ότι καταψηφίστηκε αυτή η αύξηση, η πρόταση, η αποκεντρωμένη διοίκηση ήρθε και είπε όχι. Και με μία ψήφο πρέπει να ψηφίζονται αυτά, ο προϋπολογισμός, τα τέλη, το τεχνικό πρόγραμμα, για να μην μένει μετέωρος ο Δήμος. Αν δεν υπάρχει, λέει, άλλη πρόταση που θα ψηφιστεί με παραπάνω ψήφους. Άρα με 6 ψήφους πέρασε η αύξηση από την προηγούμενη διοίκηση. Το θέμα είναι ότι και η νέα διοίκηση που εμφανίζεται του κυρίου Αγγελούδη, που έχει αρκετά διαφημιστεί και εμφανίζεται σαν δίθεν πιο προοδευτική και διεκδικητική από την κυβέρνηση κλπ., δεν την άλλαξε αυτή την απόφαση, ενώ θα μπορούσε στον προϋπολογισμό που συζητήθηκε προχθές. Κράτησε την αύξηση 35% δημοτικών τελών και στις προγραμματικές του δηλώσεις, μάλιστα χθες, δύο μέρες μετά είχαμε ξανά Δημοτικό Συμβούλιο, ο Δήμαρχος έδειξε το πραγματικό πρόσωπο ότι τα λεφτά στην ουσία θα τα βρει από την καλύτερη σπραξιμότητα του Δήμου και μάλιστα και με αναγκαστικά μέτρα απέναντι στους οφειλέτες στο Δήμο, δηλαδή στην πλειοψηφία των λαϊκών στρωμάτων που πιθανά χρωστάνε τέλη, φορές, άλλους φόρους. Με συγχωρείτε τώρα, έχουν υπάρξει αυξήσεις. Έχουν υπάρξει αυξήσεις μισθών εκεί στη Θεσσαλονίκη. Έχει υπάρξει κάτι, εν πάση περιπτώσει, που να δικαιολογεί αυτό το 35% στα τέλη? Όχι, και μάλιστα να σας πω, δηλαδή εντάξει, προφανώς γνωρίζουμε όλοι ποια είναι η κατάσταση. Τώρα περιττεύει νομίζω να περιγράφω αυτό που ισχύει σε όλη την Ελλάδα, ισχύει και στη Θεσσαλονίκη. Λίγο πολύ. Δηλαδή το ότι σε πάρα πολλές λαϊκές οικογένειες οι μισθοί, τα εισοδήματά τους τελειώνουν στις 15-20 του μήνα, ειδικά αυτή την περίοδο που έχει σφίξει και το κρύο εδώ πάνω. Ανάβουν λίγο παραπάνω το καλοριφέρ όσοι μπορούν και μετά έρχονται τα εκατοντάδες ευρώ οι λογαριασμοί και ζαλιζόμαστε. Όχι. Τελειώνει ο μισθός 15-20 του μήνα και το καλά θα το σούπερ μάρκετ γυρίζει μισοάδιο. Αλλά το ζήτημα είναι, και φαίνεται αυτό μάλιστα και στον προϋπολογισμό του Δήμου, τι φαίνεται, ότι οι ανίσπρακτες οφειλές που υπάρχουν κατά εκατομμύρια τα τελευταία χρόνια, μόνο το 2023 ανέβηκαν κατά 2,5 εκατομμύρια στο Δήμο Θεσσαλονίκης, που δείχνει από τέτοια ανταποδοτικά τέλη κλπ., που δείχνει ότι αυξάνεται ο κόσμος ο οποίος δεν μπορεί να... που ξέρετε, είναι γνωστό ότι αυτά μαζεύονται μέσα από τους λογαριασμούς του ρεύματος κλπ. Είναι, αυξάνεται ο κόσμος που δεν μπορεί να πληρώνει. Για ξαναπέστε μας, γιατί καλά κάνατε και μας το είπατε, για να δούμε πώς λειτουργεί και δημοκρατικότατα όλη αυτή η ιστορία. Είπατε 6 ψήφοι ήταν αυτοί, έτσι. Με 6 ψήφους πέρασε το 35%. Σε ένα δημοτικό συμβούλιο 49 μελών. Τώρα μπορεί να μην ήταν όλοι παρόντες, αλλά καταλάβαινε. Και το 6 είναι μεγαλύτερο από το 49. Ω, απαρτία υπήρχε. Το 6 είναι μεγαλύτερο από τους 15-20 σίγουρα που ψήφισαν κατά τη αύξηση των δημοτικών τελών. Φυσικά ήταν μια συμπαιγνία, γιατί μεταξύ τους αυτοί προφανώς το ξέρανε. Και ήρθε μετά η αποκεντρωμένη και επιβεβαίωσε. Το ζήτημα είναι ότι δείχνει και αυτή η Δημοτική Αρχή την κατεύθυνση απέναντι στη μεγάλη πλειοψηφία στα λαϊκά στρώματα, χωρίς να ακουμπάμε, χωρίς να κακοκαρδίζουμε την κυβέρνηση, μην διεκδικήσουμε κάτι δυναμικά από την κυβέρνηση. Καμιά παραπάνω κρατική χρηματοδότηση, δηλαδή τα παρακρατηθέντα που έχει, εκατομμύρια που έχει κρατήσει τόσα χρόνια, και φυσικά μην τολμήσουμε να ακουμπήσουμε τις μεγάλες επιχειρήσεις στην πόλη μας. Τα μεγάλα σούπερ μάρκετ, τα μεγάλα ξενοδοχεία που κονομάνε από την τουριστικοποίηση της πόλης, του κέντρου ιδιαίτερα, σε αυτούς τα ίδια τέλη με τους μικρούς μαγαζάτορες, ας πούμε. Αυτή είναι η πρόταση και της νέας Δημοτικής Αρχής. Το λέω γιατί προτείναμε αντίστοιχα μέτρα, αντίστοιχους τρόπους για να ισοσκελίσουν τέλος πάντων τις δίθεν ζημίες που τους άφησαν, τα ελλείμματα που τους άφησε η προηγούμενη διοίκηση, αλλά φυσικά δεν είναι και η λογική τους προς αυτή την κατεύθυνση.
Μάλιστα. Κύριε Τομπουλίδη, ευχαριστώ πολύ για την ενημέρωση. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.